Το φιλμ δημιουργείται στο λικόφος της επικοινωνίας για να αποδώσει εικονικά αυτό που απομακρύνθηκε. Τι ακριβώς θελήσαμε, κανείς δεν θυμάται πια. Η λύθη πραγματώθηκε ήδη, κανείς πια δεν αναγνωρίζει τις επιθυμίες του. Ο χρόνος κύλησε γρήγορα, δεν τον προφτάσαμε ποτέ, έπαψε να είναι δικός μας. Τίποτε δεν χαρήκαμε, θελήσαμε να χαθούμε άμεσα καθώς δεν έδειχνε να αλλάζει αυτή η υπνοτική συμπεριφορά. Δεν βιώσαμε τίποτε, είδαμε ό,τι μας προσφέρθηκε, παρακολουθήσαμε τις ανάγκες μας όχι λιγότερο παθητικά από κάποιον που παρακολουθεί ένα φιλμ. Ένας απομονωμένος ψευδόκοσμος κινείται έξω από το χρόνο για να καταλήξει στον εαυτό του, ενώ βαριεστημένα πρόσωπα αναπαράγουν την κίνηση του μη ζωντανού. Το αντικείμενο σχηματίστηκε ασυνείδητα σε εξουσιαστή του υποκειμένου, η νίκη που κέρδισε με τα δικά του όπλα δημιούργησε τις προϋποθέσεις της αυτόνομης κυριαρχίας του. Η δραστηριότητα που έγινε παθητικότητα έχει ήδη παράξει την αντιστροφή του αληθινού σε ψευδές, σε βαθμό που το τελευταίο μας επιδεικνύεται σε όλη του την ισχύ. Η ζωή των κοινωνιών που κατέχονται από το εμπόρευμα δεν μπορούν παρά να ακολουθούν τις ανάγκες και τις επιθυμίες του, κάθε δραστηριότητα αποσπάται από κάθε τι ζωντανό για να μετατραπεί σε αξία ανταλλακτική. Καμιά στιγμή δεν πάβει να είναι στιγμή του νεκρού χρόνου, της αφηρημένης εργασίας. Το πτώμα της εργασίας έλεγξε πλήρως την κοινωνική πραγματικότητα. Η ψευδοζωή έχει ήδη παραχθεί, χωρίς ποτέ να καταλάβουμε την ήττα μας. Η καθημερινότητα είχε ήδη προκατασκευαστεί, καμιά περιπέτεια δεν βιώθηκε από μας. Τι πήγε στραβά, τι είδους ζωή επιθυμήσαμε, δεν αναρωτηθήκαμε ποτέ. Οι πόλεις έκρυβαν την αθλιότητά τους σε υπονόμους και στα φουγάρα των εργοστασίων. Τι απάτη. Ζήσαμε γρήγορα. Το φαντασμαγορικό σύμπαν που δημιουργήσαμε απέτησε τη μη συμμετοχή μας σε αυτό, μας αποκαθήλωσε στην παρατήρηση της καθημερινής ζωής. Η πρώτη παγκόσμια έκθεση έλαβε χώρα στο Hyde Park του Λονδίνου το 1851. Το κρυστάλλινο παλάτι αποτέλεσε τον πρώτο εορτασμό του εμπορεύματος, της μαγείας του, του μυστικισμού του, την τύφλωση των αισθήσεων. Ποτέ δεν βγήκαμε από τη χάβνωση των αισθήσεων που μας πρόσφερε το παλάτι του Hyde Park. Το εμπόρευμα συνέχισε την πορεία του με ένα θρησκευτικό μυστήριο, αποβάλλοντάς μας από κάθε πλευρά της ζωής που δεν ήταν ο εαυτός του. Ο νόμος του κέρδους καθυπόταξε κάθε στιγμή της ζωής για να πετύχει το σκοπό του, την ολοένα και μεγαλύτερη αύξησή του. Οι αντιφάσεις του ξεπερνιούνται, ενώ αυτό ψεύδεται συνεχώς, οι νεκροθάφτες του δεν είναι σε θέση να κατανοήσουν τον ιστορικό τους ρόλο. Η ιδεολογία εξασφάλισε στον καπιταλισμό μια αιώνια ύπαρξη. Οι αρνήσεις της ψευδοζωής σπάνια ξέφυγαν πραγματικά από αυτή. Και αν το έκαναν δεν ήταν παρά για να επαναφομοιωθούν και να συμπορευτούν μαζί της. Το σύστημα φάνηκε πως ήταν δύο επαναστάσεις μπροστά από αυτές. Δεν κατορθώσαμε ποτέ να ξεφύγουμε από τους ιδεολογικούς μηχανισμούς, ακόμα και από τους επαναστατικούς. Οι ιδεολογικές, από κάθε πλευρά, συγκρούσεις συνεχίζονται αμείωτα, χαρακτηριστικό στοιχείο μιας υπνοτισμένης ταξικής κοινωνίας. Η φαντασμαγορία του εμπορεύματος είναι ο αληθινός πατέρας όλων των ιδεολογιών της ψευδούς συνείδησης. Μια πραγμοποιημένη κοινωνία αντανακλά μια εξίσου πραγμοποιημένη σκέψη. Αυτό το φιλμ δεν προσδοκά τίποτα από θεατές που η παρούσα ζωή τους ικανοποιεί και που δεν μπορούν παρά να παραμένουν θεατές. Όσοι ονειρεύτηκαν μια αυθεντική κοινότητα δεν έχουν παρά να κάνουν μια συνολική κριτική της κατεστημένης κοινωνίας, κρατώντας απέναντί της μια στάση πραγματικά απαράδεκτη για αυτήν. Το φιλμ δεν φιλοδοξεί τίποτε άλλο από την αυτοάρνησή του ως τέτοιο, την καταστροφή του και την πραγμάτωση όλων αυτών των δυστυχώς ακατανόητων αναφορών του. Η αγαπημένη δραστηριότητα μιας κοινωνίας που δεν βίωσε ποτέ τίποτα είναι να δημιουργεί φιλμ. Είναι κάτι που τους πηγαίνει πολύ.